Να φανταστώ ότι βαρεθήκατε να με ακούτε μόνο μου, οπότε τώρα που έχω και παρέα στο στούντιο, ακόμη καλύτερα. Χρήστο, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Πώς είσαι? Λίγο κουρασμένος από τη διαδρομή και το χθεσινό live βέβαια, στα Χανιά. Αλλά εντάξει, θα ξεκουραστώ και θα είμαι μια χαρά το βράδυ. Νομίζω ότι το κοινό στα Χανιά θα σε προετοίμασε για το τι θα ακολουθήσει και στο Ηράκλειο σήμερα. Βέβαια. Εντάξει, έχει συμπέσει τώρα με διάφορα, ξέρεις, με κρυώματα που έχω, μια ταλαιπωρία στη μέση μου αυτή την περίοδο, από κάτι τραβήγματα κλπ. Είναι της εποχής νομίζω. Ναι, νομίζω πολλοί κόσμος έχει το... Αλλά είσαι σωστός και αυλαβής κατά τα υπόλοιπα. Ναι, εντάξει. Μπορώ, αντέχω και παίζω. Χθες παίξαμε περίπου 3,5 ώρες. Ήταν πολύ όμορφα. Ο κόσμος του Ηράκλειου σε περιμένει πώς και πώς, και ειδικά για αυτή τη συνέντευξη την οποία την έχουμε αναγγείλει εδώ και κάποιες μέρες. Τηλέφωνα, οπότε φαντάζομαι ότι σήμερα το βράδυ στην Πυξίδα θα γίνει ένας μικρός χαμός. Μακάρι, γιατί το χρειαζόμαστε. Είμαστε και παραμονή εκλογών. Να το διασκεδάσουμε. Θα σε ρωτήσω αργότερα, ή μάλλον θα σε ρωτήσω τώρα, μια και το είπες, έχεις αποφασίσει, θα ψηφίσεις? Ναι, βεβαίως. Μπράβο, μου αρέσει. Είσαι από τους λίγους βέβαια που έχουν αποφασίσει, πρέπει να σου πω. Αυτό με στεναχωρεί, γιατί θα έπρεπε με τόσα που έχουν γίνει αυτή τη στιγμή να έχει καταλήξει ο κόσμος και να έχει αποφασίσει τουλάχιστον τα δύο πρώτα κόμματα να τα μαυρίσει. Κοίτα, σε αυτό νομίζω ότι το έχουν αποφασίσει, για τα υπόλοιπα το ελπίζω να μην αλλάξουν γνώμη πάνω στην κάλπη, γιατί σημαίνει αυτό. Πάντως, ναι, ελπίζω και εγώ ότι θα καταλήξουμε κάπου εκεί που πρέπει να καταλήξουμε. Ναι. Κάπου τουλάχιστον λοιπόν. να είναι αισιότερο η συνέχεια να είναι αισιότερη από αυτή που έχουμε βιώσει μέχρι στιγμής. Πάντως αυτή η συνέντευξη θα κινηθεί σε μουσικά επίπεδα. Ωραία. Ελπίζω να και εσύ σε μουσικά να θέλεις να κινηθεί και όχι σε πολιτικά. Χαίρομαι. Που ασχολείται πολλοί κόσμος τώρα τελευταία. Λοιπόν, θέλω να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Από τότε που ξεκίνησες να τραγουδάς με το Γιώργο. Πόσο αρχή, είναι πολλά χρόνια. Πρόσεξε, θέλουμε 2 μέρες εκπομπή. Πόσο αρχή θα το πάρεις? Θα το πάρουμε έτσι εν συντομία λοιπόν. Έχουμε συνεργασίες με Κώστα Τουρνά. Έχουμε συνεργασίες με Ντέμι Ρούσο. Ναι, πολλές συνεργασίες. Βγήκαν κάποιες φιλίες από αυτές τις συνεργασίες που έχεις κάνει μέχρι σήμερα? Βεβαίως, έχω κρατήσει στην παρέα μου, ας πούμε, είναι άνθρωποι που γνώρισα μέσω αυτών των συνεργασιών, όπως ο Κώστας ο Τουρνάς. Ο Κώστας είναι ένας άνθρωπος που ανά πάσα στιγμή, όποτε με πάρει τηλέφωνο με χρειαστεί, το χρειαστώ εγώ, γιατί έχει συμβεί περισσότερο αυτό, μου δίνει συμβουλές ο Κώστας, είναι πάντα εκεί, είναι μέσα στους φίλους. Επίσης κάποιοι άνθρωποι, ας πούμε, όπως ο Ντέμις Ρούσος, αν χρειαστεί κάποια στιγμή, ας πούμε, να τον ζητήσω και να ζητήσω τη συμβουλή του και να βρεθούμε, το κάνει με τα χαράς. Έχουν δημιουργηθεί πολλές φιλίες μέσα από αυτές τις συνεργασίες, πάρα πολλές. Είναι δύσκολο να κάνεις φίλους μέσα σε αυτό το χώρο, λόγω ανταγωνισμού ίσως κάποιες φορές μεταξύ σας? Κοίταξε, οι άντρες δεν το έχουμε αυτό το πράγμα. Δεν είμαστε σαν τις γυναίκες που τρώγονται ποια είναι ομορφότερη. Νομίζω ότι εύκολα γίνεσαι φίλος βέβαια με τον άλλον. Εύκολα, ειδικά η γενιά μου που... η γενιά, έτσι, τα παιδιά που ξεκινήσαμε τότε, που κάναμε πράγματα στις αρχές του 90, ο Κορκολής, ο Θάνος ο Καλύρης, πολλά παιδιά είμαστε ακόμα, κάνουμε παρέα. Ή όταν βρεθούμε, ξέρεις, υπάρχει αυτή η καλή σχέση. Έχετε σκεφτεί ποτέ με την φουρνιά αυτών των τραγουδιστών να ξαναβρεθείτε και να κάνετε ένα σχήμα στην Αθήνα? Όχι, κοίταξε, γιατί ο καθένας τράβηξε το δικό του δρόμο. Εγώ, ας πούμε, μέσα από την Οδύσσια αυτή που είχα, έτσι, γενικότερα και την ενασχόληση μου με διάφορα είδη μουσικής, ας πούμε, ασχολήθηκα και με το λαϊκό και με το δημοτικό και με το pop πάρα πολύ, και κατέληξα σε αυτό το soft rock, ας πούμε, ήχο. Έτσι και ο Στέφανος πια είναι ένας άνθρωπος αξιοσέβαστος μουσουργός, που ασχολείται με το αντικείμενό του που έχει να κάνει με τη συμφωνική μουσική περισσότερο. Ξέρεις, είναι δύσκολο τώρα να ξαναβρεθούμε στον ίδιο χώρο. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν μείνει, ας πούμε, βεβαίως, που έχουν μείνει, εγώ τους λέω, λίγο κολλημένους, έτσι, στο είδος αυτό που αρχικά ξεκίνησαν, αλλά οι περισσότεροι από εμάς έχουμε εξελιχθεί σε κάτι άλλο που δεν επιτρέπει την επανένωση αυτή. Εσύ, Χρήστο, που έχεις τραγουδήσει τόσα πολλά διαφορετικά είδη τραγουδιών, είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος ακόμη πειραματίζεται με τη μουσική? Ναι, μ' αρέσει πάρα πολύ, μ' αρέσουν οι νέοι ήχοι. Παίρνω ιδέες από τους νέους ανθρώπους που κάνουν μουσική. Υπάρχουν πολλοί που κάνουν εξαιρετική μουσική, καινούργια δημιουργία και παραγωγή.
Και γι' αυτό μου αρέσει να ασχολούμαι και εγώ με διάφορα έτσι. Βέβαια έχοντας ως βάση το rock ήχο. Πάντα. Δηλαδή και στα λαϊκά που κάνω και σε αυτό το τραγούδι τώρα που είναι λίγο έτσι, που έχει μια λαϊκότητα μέσα, το μοναξιά μου για πες, η βάση μου είναι το rock, είναι η βαβούρα, είναι αυτό το πράγμα που να κάνει λίγο φασαρία. Να κάνει λίγο φασαρία, ναι, μου αρέσει. Πώς μπορεί ο Χρυσοδάνης και γράφει τη μία μέρα ένα ζεμπέκικο για τον Πασχάλη Τερζή και την επόμενη... Ξέρεις, αναρωτιέμαι κι εγώ, γιατί όταν με παίρνουν τηλέφωνο για τραγούδι, λέω άντε θα με πάρει κανένας για να γράψω κανένα rock τραγούδι, κανένα pop, ξέρω εγώ, κανένα dance, κάτι διαφορετικό. Όλοι με παίρνουν και μου ζητάνε ζεμπέκικα, όλοι με παίρνουν και μου ζητάνε λαϊκά τραγούδια. Και στον Πασχάλη Τερζή βέβαια πάλι κάνει σαματά διαφορετικά βέβαια. Ναι, έτσι. Λοιπόν, και τώρα ας πούμε φέτος, ξεκινώντας από τον Πασχάλη που είπες, από το δίσκο του Πασχάλη, το έγραψα δύο ζεϊμπέκικα του Πασχάλη, το κάνει σαματά και το δεν ξανακάνω όνειρα. Στο Βασίλη τον Καράτο σύντομα, ζεϊμπέκικο. Στο Χάρη Κωστόπουλο πάλι ζεϊμπέκικο. Στην Πέγκη να πρόκειται να κυκλοφορήσει τώρα ζεϊμπέκικο. Στο Γιώργο Μαζονάκη τώρα πρόκειται να κυκλοφορήσει επίσης ζεϊμπέκικο. Καλά που έγραψα μια μπαλάτα και την πήρε ο Νότης ο Σφαγιανάκης και θα ακουστεί κάτι διαφορετικό φέτος από μένα. Γιατί σου λέω, ξέρεις, με παίρνω τηλέφωνο και λέω ρε παιδιά, εγώ είμαι ροκ τραγουδιστής είμαι, ας πούμε, μην παίρνετε για ζεϊμπέκικα. Αλλά τι να κάνω, είναι το λαϊκό τραγούδι, το αγαπάω πάρα πολύ και τα γουστάρω τα ζεϊμπέκικα, είναι πολύ ελληνικά. Θα μας τραγουδίσει ζεϊμπέκικο το βράδυ? Μπορεί, ναι, μπορεί. Ένα από αυτά που έχω γράψει, ας πούμε, κάνα δύο, βέβαια μπορεί. Μήπως να πετάξουμε αυτά τα μπλουζάκια τα λίγο πιο ροκ και να βάλουμε έτσι κουστούμάκια και πουκαμισάκια? Έτσι. Λοιπόν, παίρνω αφορμή από το τραγούδι που ακούω εγώ τώρα στα αυτάκια μου, μιας και εσύ δεν τα ακούς. Δεν θέλεις να φορέσεις τα ακουστικά μας. Που είναι ποιο? Είναι το κομμάτι του Άτρου Μίλα Μπάτσι. Έπαιξε πριν, τώρα παίζει το κομμάτια. Λοιπόν, θα πάω σε μια εποχή του safe sex. Νομίζω ότι είναι ένα πολύ πολύ μεγάλο κεφάλαιο με αυτό το κομμάτι. Ναι, ήταν μια δυνατή στιγμή. Το οποίο νομίζω ότι και η ταινία έσπρωξε το κομμάτι και το κομμάτι έσπρωξε την ταινία. Πάντα έτσι συμβαίνει με αυτά τα δύο. Ναι, αυτά βοήθησαν το ένα το άλλο. Θυμάμαι το Μιχάλη το Ρέπα που μου είχε πει ότι όταν βγήκαμε από την avant premiere της ταινίας, συναντηθήκαμε στο φουαγέ και μου λέει δεν ξέρω αν η ταινία θα κάνει επιτυχία, πάντως το τραγούδι θα κάνει. Και του λέει έχεις τρελαθεί, εγώ έχω λιώσει το γέλιο, ας πούμε. Που την είχα την ταινία, είχα λιώσει. Πραγματικά βοήθησε, ήταν πολύ καλή στιγμή και για τα δύο, και για το τραγούδι και για την ταινία. Ναι, δεν φοβήθηκες έτσι που μετέτρεψες το κομμάτι σε πολύ hard, μήπως αγριέψει λίγο τον κόσμο? Αλλά μάλλον ήταν και η ταινία που πήγαινε. Φοβήθηκα μήπως δεν μου δώσει την άδεια ο Τσελεντάνο, γιατί είναι πολύ σκληρός αυτά. Αλλά τελικά μας την έδωσε την άδεια και το κάναμε. Πάντως νομίζω το αποτέλεσμα ήταν πολύ δυνατό και τέριαζε στην ταινία τελικά. Ναι, ήταν καλή στιγμή αυτό. Νομίζω το περιγράφει όλα. Πες μου πόσο καιρό ακόμη θα γράψεις τραγούδια για την Eurovision? Δεν βαρέθηκες? Δεν ξέρω, κοίταξε, δεν είμαι... Μην τρελαθούμε κιόλας, δεν είμαι και ο Νίκος Τερζής που γράφει συνέχεια. Υπάρχει πιο αρρωστάκια με την Eurovision. Τον αγαπάω τον Νίκο, είναι πολύ φίλος μου. Αλλά και να είναι και καλά κιόλας, γιατί αν δεν ήταν ο Νίκος να είχε ανοίξει την πόρτα δεν θα την είχαμε κερδίσει την Eurovision εμείς. Γιατί όντως με τις προηγούμενες υποψηφιότητες του που φτάσαμε στο 3 βοήθησε πάρα πολύ. Κοίταξε, τυχαίνει η Eurovision για μένα είναι μια πόρτα για μια ανασχόληση λίγο με το εξωτερικό. Μπράβο. Όταν θέλεις να σπρώξεις ας πούμε ένα τραγούδι σου έξω από την Ελλάδα. Αυτό έκανα και τώρα, είχα αυτό το τραγούδι και μου είπε ο παραγωγός ξέρεις αυτό το βλέπουμε για την Eurovision. Πώς το βλέπεις και εσύ? Και λέω εντάξει παιδιά δώστε το. Έτσι γιατί δεν θα το έκανα κάτι εγώ αυτό το τραγούδι. Θα το δειγμάτιζα στο εξωτερικό. Ένας τρόπος να δειγματιστεί είναι αυτός. Ήταν η σημαντικότερη στιγμή της καριέρας τότε που κατακτήσατε την πρώτη θέση της Ευρώπης με την Έλληνα? Της συνθετικής μου καριέρας. Ναι, της συνθετικής σου καριέρας. Ναι, ήταν μια πολύ καλή στιγμή επίσης. Γιατί αυτό το τραγούδι το πήραν μετά η Dream Evil, ένα heavy metal συγκρότημα από τη Σουηδία και μέσω αυτών ταξίδεψε το τραγούδι σε όλο τον κόσμο. Μετά ακόμα και στην Αμερική. Δηλαδή είναι... πιστεύω ότι αυτή η εκτέλεση των Dream Evil θα μείνει πιο classic από τη δικιά μας.
Και μιας έτσι και μιλάμε για συνθέσεις, για τραγούδια που έχεις γράψει, υπάρχει κάποιο τραγούδι το οποίο σου έχει μείνει από το γράψιμό του ακόμη? Δηλαδή όταν το συνέθετες, να σε έκανε, ας πούμε, να συγκινηθείς, να δακρύσεις? Αυτό που ακούγεται τώρα, το κομμάτια δεν είναι? Ναι, το κομμάτια είναι. Ξύπνησα όλη την εταιρεία γενικά. Όταν το έγραψα το τραγούδι, ήταν Κυριακή κιόλας, όλοι έρχονταν από το διήμερο και ξεκουράζονταν. Τους ξύπνησα όλους Κυριακή βράδυ. Κυριακή βράδυ, Ναι. Φαντάζομαι στην αρχή θα τα πήραν λίγο, αλλά μετά που άκουσαν το κομμάτι. Ναι, τους λέω ραντεβού αύριο. Μου λένε έχεις τρελαθεί, άνθρωπε μου, είσαι άρρωστος, δεν είσαι καλά. Λέω αύριο το πρωί ραντεβού να ακούσετε το πρώτο σύγκλι του δίσκου. Και όντως ήταν πάρα πολύ δυνατό. Το Παλιό μου Παλτό είναι ο καλύτερος σου δίσκος? Ναι. Είναι ο καλύτερος σου δίσκος. Ναι, αναμφισβήτητα είναι το Παλιό μου Παλτό και το Δωμάτιο είναι τα καλύτερα μου άλμπουμς. Αν... Και το 4. Και το 4, έτσι. Ναι. Αν σε έβαζα να διαλέξεις ένα από τα τραγούδια σου, τον τίτλο μάλλον από ένα από τα τραγούδια σου, για να χαρακτηρίσει τη ζωή σου όπως είναι σήμερα, Ναι. ποιος θα ήταν? Και εγώ θέλω να πιστεύω ότι δεν είναι το κομμάτι ούτε το Παλιό μου Παλτό λόγω καιρού. Ναι. Τουλάχιστον αυτό. Ποιος θα ήταν? Σε τι φάση βρίσκεται ο Χρήστος Βραντής αυτή την εποχή? Αυτή την εποχή εννοείς? Τώρα τι να σου πω, πρέπει να βρω ένα τίτλο να το χαρακτηρίζει. Αμάν. Όχι, θα το βάζα το ζω. Το ζω, ας πούμε. Το ζω, έτσι. Ναι, γιατί γενικότερα εγώ στη ζωή μου ζω πάρα πολύ έντονα. Δηλαδή ό,τι ζω το βιώνω στο 100%. Νομίζω ότι αυτό είναι που εκτιμά και ο κόσμος, έτσι. Ναι. Όταν βλέπει έναν αληθινό καλλιτέχνη. Ακριβώς, όταν λες αλήθεια στον κόσμο το εκτιμά. Μπορεί να αργεί, αλλά το εκτιμά. Λοιπόν, θέλω να ακούσουμε ένα από τα πολύ αγαπημένα μου τραγούδια. Τώρα να πάρεις μια ανάσα κι εσύ. Βεβαίως. Και μετά να συνεχίσουμε. Είναι το Ψάξε με. Βεβαίως. Το αγαπώ αυτό το τραγούδι, το λατρεύω. Και εγώ να δεις. Ωραία.